το διαπυρώσει και σιδήρω στον ΠΑΟΚ έχει αρχίσει να γίνεται τίτλος σιγά-σιγά στα παιχνίδια του, γιατί δυσκολεύεται πάρα πολύ να κερδίσει τα μάτια. Και ο Αναστασιάδης το είπε φόρα παρτίδα στην συνέντευξη ότι ο Πανιόνιος ήταν πολύ καλύτερος από εμάς. Θα το δούμε και προσεχώς. Από το λάθος του Μαντούρο, η Μπαγάσα που έκανε εξαιρετικό μάτσο, ακόμη ένα δίνει στον Γιάννου. Νωρίς ο Πανιόνιος ανοίγει το σκορ στην Τούμπα. Βλέπουμε εδώ πάλι την φάση από την πάσα του Μπαγάσα, ο Γιάννου, ο οποίος είναι ιδιαίτερα φορμαρισμένος, σκοράρει. Ο Βίκτορ σκοράρει από εκτέλεση κόρνερ και ισοφαρίζει. Έχουν λείψει τα γκολ του κεντρικού αμυντικού του ΠΑΟΚ από τα στημένα. Το έκανε πάρα πολύ συχνά πέρυσι. Και εδώ πάμε σε μία από τις φάσεις που συζητήθηκαν. Βλέπετε ότι στο 1 λεπτό πηγαίνουμε για τρίτο γκολ στο παιχνίδι. 4 σημειώσαμε στο πρώτο ημίχρονο. Εδώ είναι η επανάληψη. Περισσότερα θα μας πει σε λίγο και πιο αναλυτικά ο Περικλής. Πέναλτι για τον Πανιόνιο που κερδίζει ο Κολοβός, είτε αρχικά επειδή κάτι είδε το χέρι του Βίτορ, δεν ξέρω, είτε επειδή ο Κάτσα έπεσε πάνω του. Δεν νομίζω ότι είναι και πολύ πέναλτι, θα μας πει σε λίγο Περικλής. Ο Κολοβός, ο οποίος κάνει το 1-2 στο 10ο λεπτό. Στη συνέχεια ο Πανιόνιος αρχίζεται και ακόμη και τα στιγμιότυπα να καταλαβαίνουμε γιατί θεωρείται καλύτερος από τον ΠΑΟΚ σε αυτό το παιχνίδι. Χάνει ευκαιρία με τον Μπουμάλ. Ο Ιτάνς βγάζει στο 22 και μάλιστα ήταν και ο MVP της αναμέτρησης. Ο Μαντούρο είναι αυτός ο οποίος ισοφαρίζει 2-2 στο 30 λεπτό της συνάντησης. Τελικά ο Μαντούρο μάλλον είναι για να μένει στον ΠΑΟΚ από ό,τι φαίνεται και όχι ο Μάρτενς. Βλέπουμε ότι ο Μαντούρο από τη μέρα που είπε ότι τελείωσαν κάποιοι, βασικά στο Μαντούρο. Ναι. Πάλι ευκαιρία με τον Γιάννο, ο Ιτάνς πιο εύκολα αυτή τη φορά διώχνει. Περνάμε στο δεύτερο μήνυμα, στο 51ο λεπτό. Κοιτάξτε, πάσα, πώς τη λέγαμε χθες Βασίλη αυτή, αλλά Πύρλο, που έκανε η Μπαγάσα στον Γιάννου. Πάλι ο Ιτάνς λέει όχι. Αλλαγή με τον Γκολάσα να περνάει στον αγωνιστικό χώρο και τον Παπαδόπουλο, διπλή του Άγγελου Αναστασιάδη. Και εδώ από την πολύ ωραία προσπάθεια του Αιγιάλ Γκολάσα βγήκε η σέντρα στο Παπαδόπουλο, ο οποίος κερδίζει χωρίς να του κάνει πέναλτι ο αμυντικός του Πανιόνιου και πέναλτι για τον ΠΑΟΚ. Αλλά επαναλαμβάνω, θα μας τα πει πιο αναλυτικά και πιο σίγουρα που λέμε ο Περικλής Βασιλάκης. Υπήρχε μια κοντρίτσα εκεί με τον Αριέλ Μπαγάσα, πήραν από μια κίτρινη κάρτα οι δύο ποδοσφαιριστές. Στη συνέχεια θα δείτε όμως ότι τέλος καλό, όλα καλά. Βλέπουμε το replay του πέναλτι που κέρδισε ο Δημήτρης Παπαδόπουλος και στη συνέχεια εκτέλεσε εύστοχα ο Στέφανος Αθανασιάδης, κάνοντας το 3-2 στο 72ο λεπτό. Και αυτή είναι η αντίδραση του Ζουνίδη που λέει μπράβο, πανηγυρίστε. Ειρωνικά και αυτός ο κλασικός πλέον πανηγυρισμός του αρχηγού του ΠΑΟΚ. Στο 77 ο Μπουμάλ σουτάρει, η μπάλα περνάει πάνω από το δοκάρια του Ιτάνους χωρίς να ανησυχήσει ιδιαίτερα ο Καμερινός γκολκίπερ του ΠΑΟΚ, ο οποίος όμως ανησύχησε εδώ στο φάουλ του Μπουμάλ λίγο περισσότερο και στο 80ο λεπτό και λίγο αργότερα στην ίδια φάση, δηλαδή στη συνέχεια της, ο Κολοβός, ωραία προσπάθεια, σουτάρει, ο Ιτάνς διώχνει και πάλι με τα πόδια σε κόρνερ. Στο 87ο λεπτό ήρθε αποβολή για τον Αριέλ Μπαγάσα, ο οποίος αποβάλλεται 8,5 χρόνια μετά. 8,5 χρόνια είχε να αποβληθεί με κόκκινη κάρτα δηλαδή ο Αριέλ Μπαγάσα. Στην Ισπανία έπαιζε ακόμα. Και εδώ είναι το τέλος καλό, όλα καλά με τον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Και εδώ είναι μία ακόμη από τις πολλές φάσεις που συζητήθηκαν. Ο Οικονόμος στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Ιτάν. Στον γκολ όμως ακυρώνεται ως offside. Και έτσι μένει αυτό 3-2 που ήταν και το τελικό αποτέλεσμα. Λέτα και έρχονται. Τουλάχιστον 18 χρόνια που κάνω τηλεόραση πάνω σε επίμαχες φάσεις και ήρθαν στην οθόνη μας. Ξεκινάμε από τα εύκολα. Πάμε στα εύκολα. Είναι μια φάση στην οποία δεν υπάρχει κανένα offside και σωστά μετρά τον γκολ στην αρχή του παιχνιδιού. Δεν υπάρχει offside. Εδώ είναι όμως η φάση του πέναλτι. Κοντά ο διαιτητής, θα δούμε σε κοντινή λήψη. Εδώ, αν υπάρχει χέρι, αν υπήρχε χέρι από τον παίκτη του ΠΑΟΚ, που φαίνεται να υπήρχε χέρι, γιατί στη συνέχεια δεν ξέρω τι είδε ο διαιτητής. Εδώ όμως εμείς θα δούμε ότι παίρνει την μπάλα με το χέρι ο παίκτης του ΠΑΟΚ, υπάρχει παράβαση πέναλτι. Στη συνέχεια όμως κινείται περισσότερο με θέαμα ο παίκτης του Πανιωνίου παρά ο αντίπαλος του κάνει την παράβαση. Μόνο στο χέρι του Βίτορ, μόνο στο χέρι. Στη συνέχεια, και εγώ πιστεύω ότι είναι μια δύσκολη φάση για τον διαιτητή. Θα επιμείνω σε αυτό, να πάμε στην επόμενη όμως φάση, να δούμε αν το γκολ το οποίο πέτυχε εδώ ο ΠΑΟΚ είναι κανονικό. Και θα διαπιστώσουμε ότι με την γραμμή την οποία έχουμε κάτω που θα πάει η μπάλα στον παίκτη που τώρα γίνεται παραλήπτης της, είναι κανονικότατος, δεν υπάρχει, μην κοιτάζουμε τους άλλους παίκτες, δεν επηρεάζουν τη φάση. Ο παίκτης ο οποίος γίνεται κάτω της μπάλας και σκόρερ είναι σε κανονικότατη θέση. Πάμε να δούμε την επόμενη φάση, η οποία θα είναι το πέναλτι που ο Πέτρος σωστά το ανέλησε προηγουμένως. Είναι μια περισσότερο πτώση του παίκτη του ΠΑΟΚ για να κερδίσει το πέναλτι και το κερδίζει, γιατί ο διαιτητής δεν ξέρω που βρίσκεται και τι βλέπει διαφορετικό από εμάς. Όμως παράβαση, εμείς τηλεοπτικά με πολλές λήψεις και με πολλές επαναλήψεις βλέπουμε ότι δεν υπάρχει παράβαση για να δοθεί πέναλτι στην φάση αυτή την οποία έχουμε τώρα στην οθόνη μας σε αργή κίνηση. Εδώ βλέπουμε την αψημαχία των παικτών, σωστές οι κίτρινες κάρτες από τον διαιτητή. Ξαναβλέπουμε μία ακόμη φορά από άλλη λήψη στη φάση, η οποία
θα δοθεί το πέναλτι υπέρ του ΠΑΟΚ, το οποίο κατά τη γνώμη μου δεν υπάρχει. Εδώ όμως η κόκκινη κάρτα την οποία θα πάρει αυτός ο καλός παίκτης μετά από πολλά χρόνια, όπως είπε ο Πέτρος, θεωρώ ότι είναι σωστή η δεύτερη κίτρινη. Με δεύτερη κίτρινη λοιπόν αποβάλλεται, γιατί αυτό το παιχνίδι το οποίο κάνει, έστω και αν δεν βρίσκει τον αντίπαλό του, είναι τόσο πολύ επικίνδυνο. Όσο και αυτή η φάση την οποία τώρα έχουμε στην οθόνη μας, αν υπάρχει offside. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη φάση για τον επόπτη και για μας, με την παγωμένη, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, εικόνα, θα διαπιστώσουμε ότι είναι λίγο πιο μπροστά το κεφάλι του παίκτη του Πανιωνίου. Όμως σε αυτές τις περιπτώσεις ο κανονισμός είναι σαφέστατος όσον αφορά την αμφιβολία και ευθεία υπέρ του επιτεθέμενο. Εάν ο βοηθός είδε αυτό, εγώ θα του πω μπράβο, είδε κάτι το οποίο εγώ δεν μπορούσα να το δω. Ο κανονισμός τι λέει, Περικλή μου? Το χέρι δεν μετράει σε αυτές τις περιπτώσεις. Μετρά το σώμα και οτιδήποτε άλλο. Το σώμα είναι πιο μπροστά λίγο. Το σώμα σαν σώμα δεν είναι. Μπορεί να είναι λίγο το κεφάλι. Το κεφάλι μετράει σαν offside. Βέβαια. Μετράει. Okay. Αλλά εγώ θεωρώ ότι ο βοηθός εδώ έριξε κορώνα γράμματα και κέρδισε. Δύσκολη φάση. Κορώνα γράμματα, είπες, λες, ρίχνει ο βοηθός και κερδίζει, έτσι. Γιατί σε άλλη φάση, σε άλλη περίπτωση. Γιατί γέρνει λίγο πιο μπροστά, ναι, το σώμα το παίξει του Πανιωνίου. Είναι η γραμμή την οποία έχουμε, η οποία θεωρώ ότι η Νόβα, τα μηχανήματα που υπάρχουν είναι αυτά τα οποία έχουμε και εμείς στην οθόνη μας. Θεωρώ όμως ότι λίγο αυτό το οποίο γέρνει, αν το έχει πιάσει ο επόπτης, μπράβο του. Δεν μπορώ να το πω όχι. Μα έχει δώσει το σαϊντάρα, το έχει πιάσει. Ναι, αυτό που λες. Σωστά. Εάν είδε αυτό, δεν ξέρω τι. Πού αυτό είδε. Η φάση είναι δύσκολη σίγουρα. Απ' την άλλη, όμως, νομίζω πως με κορώνα γράμματα, έστω όπως λες, νομίζω είναι ο κύριος Αναστόπουλος ο επόπτης ευθύνης. Το κύριε λόγια, ο Περικλή, ό,τι και να δει, θα τον δικαιολογούσαμε. Ναι, βέβαια. Για να το πούμε 100% αυτό θέλω να πω, ότι αν το είχε αφήσει. Το άρθρο 11, η 7 και 8 παράγραφος είναι υπέρ του επιτιθέμενο σαφέστατα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, πάντως, Μιχάλη, το έχουμε δει 100 φορές. Εσείς ποδοσφαιριστές τρελαίνεστε εντελώς με αυτές τις φάσεις κάποιες φορές. Δεν ξέρω αν το έχεις πάθει. Εσύ λέω οι ποδοσφαιριστές. Και νομίζω πως είναι πολύ δύσκολο τελικά να βγάλει συμπέρασμα ο άλλος. Νομίζω, επειδή ο παίκτης του Πανιωνίου είναι μπροστά στον επόπτη, είναι ο πρώτος που βλέπει. Οπότε νομίζω αναγκαστικά. Βλέπει το κόκκινο χρώμα στην ίδια ευθεία με τον παίκτη του ΠΑΟΚ, οπότε δικαιολογημένα το σηκώνει. Και μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά γίνονται σε τεράστιο χρόνο περιορισμένο. Και μπράβο αν οι επόπτες πετυχαίνουν αυτά. Αλλά ο Πανιώνιος έκανε πολύ σκληρές δηλώσεις και ανακοινώσεις. Μίλησε για σφαγή και αλλίως με την πρώτη ματιά, πιστεύω όλοι μας, είπαμε ότι η αμφιβολία είναι υπέρ του επιτιθέμενου και πέσαμε όλοι στη, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, παγίδα ότι δεν υπάρχει παράβαση. Όμως με αξιονική τομογραφία που κάναμε εδώ, μας βοήθησαν και οι μπασκετικοί, Βασίλη, μας βοήθησαν οι μπασκετικοί πάρα πολύ γιατί έχουν καλή. Θέλω να μας πει λίγο